Λοιπόν, συγγνώμη, φτάσαμε στο τέλος της φετινής διημερίδας. Οι ομιλίες ήταν εξαιρετικά ενδιαφέρουσες και εμπεριστατωμένες και ευχαριστούμε θερμά τους ομιλητές για το χρόνο που διέθεσαν. Μάθαμε πολλά σήμερα και χθες. Και ένα σχόλιο από μέλος του Κρίκου Ζωής νομίζει ότι τα λέει όλα. Πολλές πληροφορίες, εξαίρετοι ομιλητές με πάθος για αυτό που κάνουν. Υπάρχει ελπίδα. Αυτό θέλουμε κι εμείς, να φύγετε από εδώ, όχι από εδώ, από το διαδίκτυο, με το μήνυμα της ελπίδας ότι τίποτα δεν μένει στάσιμο στον χώρο των μεταβολικών αλλά και όλων των σπανίων νοσημάτων. Όπως ακούσατε, γίνονται μεγάλες δικτυωμένες προσπάθειες για οριστικές θεραπείες, αλλά επίσης εξελίξεις στον τομέα των δικαιωμάτων των ασθενών, αλλά και σε άλλα θέματα. Μια άλλη έκφραση αυτού του μέλους είναι «με πάθος για αυτό που κάνουν». Πράγματι, το να ασχοληθεί κανείς με σπάνια νοσήματα θέλει αφοσίωση, ειδικά στην Ελλάδα, αλλά σίγουρα υπάρχει πρόοδος. Θέλει όμως συνεχείς αγώνες και θα τελειώσω με την αγαπημένη μου έκφραση «η ισχύς εν διενώσει». Καλό υπόλοιπο. Γεια σας. Ένα παιδί στο εκατομμύριο. Κι όμως, 300 εκατομμύρια σπάνιοι ήρωες ζουν ανάμεσά μας. Γιατί υπάρχουν 7.000 σπάνιες ασθένειες που σε ποσοστό 95% δεν έχουν θεραπεία. Το 70% είναι παιδιά. Το 35% δεν θα φτάσει ποτέ τα πέμπτα του γενέθλια. Δεν σταματούν να μάχονται, δεν σταματούν να χαμογελούν, δεν σταματούν να ονειρεύονται. Με τη δική σου βοήθεια, η φωνή μας μπορεί να γίνει πιο δυνατή. Στήριξε τους ανθρώπους με σπάνια δύναμη.